Γεια σας, ονομάζομαι Βασίλης Χονδρογιάννογλου, είμαι από το internetguru.pro και θα σας δείξω μια εισαγωγή στα εργαλεία του OMS, του Olympic Marketing System. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η αρχική σελίδα. Μπορείτε να μπείτε από το olympicmarketingsystem.com και να ρίξετε μια ματιά στην αρχική. Λέει 5 πραγματάκια το τι ακριβώς προσφέρουν αυτά εδώ τα εργαλεία, πώς μπορούν να σας βοηθήσουν, τι επιλογές έχετε και τα υπόλοιπα. Όμως εμείς αυτή τη στιγμή μπορούμε να δούμε λίγο μια πιο λεπτομερής ματιά. Λοιπόν, για αρχή επιλέγουμε templates. Μέσα εδώ υπάρχουν πάνω από 30 έτοιμες προσχεδιασμένες για εμάς ιστοσελίδες. Είναι μονοσέλιδες όπου μπορούμε να τις επιλέξουμε ανάλογα με το τι έχουμε να προωθήσουμε. Δηλαδή, τι πάει να πει αυτό. Όταν θέλουμε να προωθήσουμε μια παρουσίαση, ένα σεμινάριο open, ανοιχτό στον κόσμο, μπορούμε να επιλέξουμε αυτό εδώ το template που δίνει και το χρονόμετρο, που δίνει την αίσθηση του επίγοντος. Δηλαδή, ότι σε 3 μέρες, σε 2 μέρες, σε 1 μέρα ξεκινάει αυτό το συνέδριο και κατοχύρωσε τη θέση σου τώρα όσο είναι ακόμα νωρίς. Γιατί θα υπάρχουν πληρότητα θέσεων ή οτιδήποτε τέτοιο. Μπορείτε να προωθείτε κάποιο προϊόν και να έχετε κάποια δείγματα δώρο να δώσετε. Εδώ κάποιοι προωθούν κάποια e-book για να μπορέσουν να βοηθήσουν τον κόσμο να κάνει πιο εύκολα τη δουλειά του ιντερνετικά ή οτιδήποτε σας επιθυμείτε. Μπορείτε να βάλετε κάποια βίντεο, μπορείτε να επιλέξετε κάποια κείμενα, μπορείτε να επιλέξετε και κείμενο και βίντεο. Είναι πάρα πολλές οι επιλογές που μας δίνονται. Τα template πραγματικά είναι πανέμορφα, έχει φοβερούς σχεδιασμούς, φοβερά χρώματα και πάρα πολλές δυνατότητες. Για να καταλάβετε, για όσους γνωρίζουν, μπορείτε να περάσετε ακόμα και κώδικα από Google Analytics και από Facebook Pixel. Πάμε να δούμε λιγάκι με τη σειρά. Είναι Your Pages. Εδώ πέρα βλέπετε τις σελίδες που έχετε ήδη δημιουργήσει και κάποια στατιστικά στοιχεία. Δηλαδή, εδώ πάνω βλέπετε ότι σε μια ανοιχτή παρουσίαση που δημιουργήθηκε στην Καλαμάτα, που τρέξαμε μια προβολή, 239 άτομα είδαν τη σελίδα και 23 αφήσαν τα στοιχεία τους, δηλαδή το 9,62%. Για internet marketing το 9,62% είναι ένα πάρα πολύ καλό ποσοστό, για να ξέρετε. Είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν τους γνωρίζουμε, δεν τους ξέρουμε καθόλου ποιοι είναι και μπαίνουν απλά και ενδιαφέρονται για αυτό που εμείς ήδη έχουμε. Αυτή εδώ η πρόθεση έγινε για 3 μέρες. Φανταστείτε τι μπορεί να δημιουργηθεί. Λοιπόν, δεν θέλω να χρονοτριβήσω άλλο σε αυτό εδώ το κομμάτι. Θα υπάρχουν στη συνέχεια και άλλα βίντεο για όσους ξεκινήσουν συνεργασία μαζί μας, που θα τους δείχνει βήμα-βήμα πώς μπορούν να δημιουργήσουν επιτυχημένες καμπάνιες με όμορφα σχεδιαστικά τα χρώματα, τα βίντεο, τις εικόνες, πώς μπορούν να περάσουν τους κώδικες που χρειάζονται, εάν επιθυμούν φυσικά, και να έχουν το μέγιστο αποτέλεσμα. Αυτό το δημιουργούμε και το βοηθάμε γιατί αν εσείς έχετε επιτυχία σε αυτό που κάνετε και που προωθείτε, θα έχουμε και εμείς επιτυχία στα εργαλεία που προωθούμε. Λοιπόν, εδώ πέρα το Contact Manager μας λέει ποια κυρία άφησε τα στοιχεία της εδώ πέρα, για παράδειγμα, η κυρία Πάτρα Ρούμπου, το email της, το τηλέφωνο επικοινωνίας για να έρθουμε σε επικοινωνία μαζί της, την ημερομηνία και την ώρα που τα άφησε στοιχεία της και σε ποια φόρμα, από ποια φόρμα μέσα μπήκε. Οπότε εδώ πέρα εμείς έχουμε μία εικόνα των πόσων ανθρώπων έχουν αφήσει τα στοιχεία τους και μπορούμε να έρθουμε άμεσα σε επικοινωνία μαζί τους. Δίπλα είναι newsletter, δηλαδή εάν η εταιρεία που δουλεύουμε βγάλει μια προσφορά, βγάλει ένα deadline ότι αγόρασε αυτά σε 1 μήνα και θα κερδίσεις αυτό το προϊόν, ή κάποια έκπτωση ή οτιδήποτε, εδώ πέρα κατευθείαν μπορώ εγώ να δημιουργήσω ένα newsletter, ένα κείμενο, ένα email και να το στείλω σε οποιοδήποτε λίστα εγώ θέλω ή σε όλους τους ανθρώπους που έχω εγώ εδώ μέσα ή σε συγκεκριμένο target group. Είναι πάρα πολύ ευέλικτο. Εδώ μου λέει πόσα σαλίκαν, πόσα ανοίχτηκαν και πόσο της 100 ήταν αυτό. Οπότε είναι πάρα πολύ δυνατό εργαλείο αυτό εδώ το newsletter. Και μπορούμε να το στείλουμε ανά πάσα ώρα και στιγμή. Το rotator, τι είναι? Μπορούμε να δημιουργήσουμε 4-5 διαφορετικές σελίδες για τον ίδιο σκοπό προώθησης, να τις τρέξουμε ιντερνετικά όλες και να δούμε ποια φέρνει τα περισσότερα αποτελέσματα. Οπότε αυτή θα κρατήσουμε και τις άλλες θα τις διαγράψουμε. Έτσι μπορούμε να έχουμε μια εικόνα από θέμα ανάλυσης πώς μπορούμε να κερδίσουμε τα μέγιστα. Λοιπόν, στο My Account μπορούμε να δούμε το προφίλ μας, να κάνουμε upload φωτογραφίες που θα χρειαστούμε στο μέλλον,
να φτιάξουμε μια φόρμα, δηλαδή όταν κάποιος μπαίνει και φτιάχνει μια σελίδα, μια landing page που ονομάζουμε, μπορεί κάποιος να αφήσει τα στοιχεία του. Το θέμα είναι που αφήνει τα στοιχεία του. Οπότε εμείς εδώ πέρα μέσα μπορούμε να πατήσουμε create new form και να δημιουργήσουμε μια καινούργια φόρμα που θα αφήσει ο άλλος όνομα, τεπώνυμο, τηλέφωνο, στοιχεία επικοινωνίας, οτιδήποτε θέλουμε εμείς. Autoresponders. Το autoresponder τι είναι? Όταν αυτός που θα αφήσει τα στοιχεία του στη φόρμα που είπαμε πριν λίγο, να μπορεί να δεχτεί αυτοματοποιημένα ένα email. Μπορεί να λάβει 2 mail, 3, 4, 5, 10 email. Εμείς ορίζουμε το πότε θα τα λάβει όμως. Δηλαδή, εδώ μια συνεργάτη στην Αγγλία, η Angie Stevens, δημιούργησε μια σειρά email. Το πρώτο το λαμβάνει σε 0 time, σε 0 χρόνο. Δηλαδή, όταν αφήσει τα στοιχεία, άμεσα παίρνει το πρώτο email. Το δεύτερο email θα το λάβει μία μέρα μετά. Το τρίτο email 3 μέρες μετά αφού άφησε στοιχεία. Δηλαδή, 3 μέρες μετά από τη μέρα που έκανε την εγγραφή της και 2 μέρες μετά από το τελευταίο email που έλαβε. Και ούτω καθεξής. 1, 3, 5, 7, 9, 11 μέρες. Οπότε τι κάνουμε? Έχουμε ένα follow-up χωρίς να χρειάζεται να σηκώσουμε το τηλέφωνό μας και τους έχουμε από κοντά ζεστούς. Βλέπουμε σε εικόνα πόσοι ανοίξαν αυτό το email, οπότε μπορούμε να ξέρουμε και πού θα επικεντρωθούμε και πού θα εστιάσουμε για να κάνουμε τη δράση μας. Εάν για οποιοδήποτε λόγο χρησιμοποιούμε ήδη κάποιον email marketing εργαλείο, είτε το Viber ή MonkeySimp είτε το GetResponse, μπορούμε να τα συνδέσουμε κατευθείαν πάνω εδώ και να δεχόμαστε όλο αυτό το contact manager, όλη αυτή τη λίστα στα δικά μας τα εργαλεία. Αυτή είναι στην ουσία μια πολύ γρήγορη περιγραφή της σελίδας των εργαλείων. Είναι πάρα πολύ απλό στη χρήση, είναι πάρα πολύ εύκολο, πάρα πολύ γρήγορο. Για να καταλάβετε, μπορούμε να αναστήσουμε μια σελίδα μέσα σε 5 λεπτά και να την τρέξουμε κατευθείαν. Το μόνο που χρειάζεται είναι να έχουμε φωτογραφίες σωστές, εάν θέλουμε να τις αλλάξουμε βέβαια. Μπορεί να μην μας αρέσει για παράδειγμα το background, να βάλουμε ένα δικό μας background. Αρκεί τα pixel να είναι σωστά, να φαίνεται ευδιάκριτα, να έχουμε κάποια email έτοιμα για να μπορέσουμε να τις συνδέσουμε πάρα πολύ γρήγορα και να κάνουμε τη δουλειά μας. Ευχαριστώ για τον χρόνο που διαθέσατε για να δείτε αυτό το βίντεο. Είμαι ο Βασίλης Χονδρογιάννογλου από το internetguru.pro. Καλή συνέχεια. Γεια σας.